Ένα παιχνίδι που και οι δύο ομάδες θέλανε τη νίκη για τους δικούς λόγους, ανέμουν και οι δύο βαθμολογικά περισσότερο. Νομίζω στο πρώτο ημίχρονο είχαμε περισσότερες φάσεις, θα μπορούσαμε να είχαμε πετύχει περισσότερα γκολ και να γινόταν η διαχείριση του παιχνιδιού πιο εύκολη μετά για μας. Στο τέλος του ημίχρονου δεχτήκαμε ένα γκολ από λάθος αντιμετώπιση μιας φάσης που νομίζω ήταν εύκολη και η ομάδα της Βέρειας μπαίνοντας με το 1-1 στο ημίχρονο φυσικά και διεκδίκησε τις δυνατότητες που έχει στο δεύτερο για γκολ. Το παιχνίδι άνοιξε. Σας είπα και οι δύο ομάδες θέλουν την νίκη. Δημιουργήθηκαν φάσεις και κατέρωθαν και από τις δύο πλευρές, πιο πολλές στις αντεπιθέσεις, στον χώρο πίσω από την πλάτη της άμυνας. Δεν ευτυχήσαμε εμείς να πανηγυρίσουμε ένα γκολ. Το ίδιο και η Βέρεια είχε δύο-τρεις πολύ καλές στιγμές να παίξει την γκολ και το παιχνίδι έληξε ισόπαλο. Κάτι που μας νομίζω δεν αφήνει ικανοποιημένη καμιά από τις δύο ομάδες. Μετά από το αποτέλεσμα αυτό δεν ξέρω αν ξέρετε τα άλλα αποτελέσματα. Δεν έχω μάθει ακόμα. Όχι, και εμείς δεν ξέρουμε. Η Δράμα έχασε, νομίζω έχασε και η Ευκαρπία. Κοιτάξτε, όποια ομάδα κάνει ένα καλό σερί τώρα με τουλάχιστον ένα-δύο παιχνίδια, στα επόμενα 2-3 παιχνίδια, έχει μια καλή συγκομιδή βαθμών, νομίζω θα ξεφύγει από το κίνημα. Είναι οι δύο-τρεις ομάδες που διεκδικούν ακόμα. Θεωρώ ότι η Βέρεια είναι μια ιστορική ομάδα, αξίζει κάτι καλύτερο, δεν αξίζει να βρίσκει αυτή η κατάσταση. Και νομίζω ότι είναι βελτιωμένη σχέση με αυτό το γύρο και θα διεκδικήσει τις πιθανότητες που έχει μέχρι τέλος.